Τι κερί είναι αυτή, όπου το να μιλάς για δέντρα μοιάζει με έγκλημα. Γιατί είναι σαν να αποσιωπάς όλα τα κακουργήματα. Μπέρτολτ Μπρέχτ, στους μεταγενέστερους. Δεν ήταν σαν εσένα. Εγώ όμως έβρισκα ομοιότητες. Πάντως ήταν ανίκανος να βλέπει την αδικία και να μην εξεγείρεται. Ήρωας δεν ήταν, η καρδιά του έτρεμε. Αλλά δεχόταν τον άλλο και δεχόταν το φόβο. Εσύ αρνείσαι το φόβο. Ορμάς χωρίς συνέστηση στην πρώτη γραμμή. Παλεύεις με τον εχθρό στήθος με στήθος. Ναι, είπες μια μέρα. Αυτό κάνει ο άνθρωπος όταν δεν έχει για τίποτα άλλο να περηφανευτεί στη ζωή του. Ρίχνεται στον εχθρό. Σου μιλούσα για εκείνον, για τον αδερφό μου. Είχατε κάτι όμοιο στο βλέμμα. Και εκείνο το μισό χαμόγελο όταν με πειράζατε. Να που μιλώ ήδη σαν να μην υπάρχει. Έμοιαζε πιο πολύ σε σένα, παρά στον άλλο μου αδερφό. Οι δυο τους πάντα τρώγονταν. Αχ, δεν ακούς, έμονα. Δεν μ' ακούει, όταν μιλάω για το Πολυνίκη. Κι όταν ήρθε η νύχτα και αντίχησαν τα τύπανα, και περιπολούσαν οι ομάδες των πολιτοφυλάκων με τους χοντρούς λαιμούς, με τα γυμνά κρανία τους, με το συντεταγμένο βήμα τους και τις σιδερένιες γροθιές τους. Τότε κλειστήκαμε στο παλάτι. Ο όχλος ήταν εξαγριωμένος. Την αδελφή μου την Ισμήνη, μια μέρα που γυρνούσε από την εξοχή, την παραμόνεψαν, όρμησαν να την κατασπαράξουν. Από καθαρή τύχη σώθηκε. Από τύχη ερχόταν εκείνη τη στιγμή η αλλαγή φρουράς. Έκαναν χρήση των όπλων τους, που τόσα χρόνια ήταν διακοσμητικά. Τους σκόρπισαν. Όμως τα χέρια τους έτρεμαν όταν έφτασαν στο φυλάκιο. Είδα την αδελφή μου να γυρίζει υποβασταζόμενη. Άσπρη σαν το πανί. Δεν μιλούσε. Ούτε την πρώτη, ούτε τη δεύτερη, την τρίτη μέρα. Στους δρόμους μόνο γκρίζα σκυλιά. Οι οικογενειάρχες έκτιζαν τα παράθυρα και όσοι είχαν κρυμμένες οικονομίες κλείδωσαν κλέβοντας τα υπάρχοντά τους και έφυγαν μακριά. Σαν να μας είχαν δέσει σίδερα στα πόδια και στα χέρια. Το κάθε βήμα αγκομαχητό. Ασθμέναμε στον ύπνο μας. Ο αέρας λιγόστερε στη χώρα. Όμως αυτό ήταν μετά, μετά. Πρώτα ήταν εκείνο το στροβίλισμα. Η ζωή έμοιαζε εύκολη, γελία, ρευστή. Αμέτρητα ζευγάρια πόδια χάραζαν, πλέγματα από φιγούρες ξέφρενες, χωρίς αρχή, χωρίς τέλος, χωρίς τελειωμό. Και τα θύματα του χορού, οι σπρωγμένοι, οι πατημένοι, οι διαμελισμένοι, σκόνη ψηλή που κατακάθιζε στις γωνίες. Η καρδιά μου φτερούγιζε κάθε ώρα, σαν πουλί πιασμένο που ψάχνει να ξεφύγει. Έτρεχα να κρυφτώ σε σκοτεινά δωμάτια. Σε τραβούσα το χέρι. Πώς να με καταλάβεις. Η διέγερση είναι το στοιχείο σου. Ήθελες να με σύρεις πάλι πίσω. Το ίδιο και η αδελφή μου. Μεταξύ σας ματιές γεμάτες νόημα. Είδες η Αντιγόνη. Δεν ξέρει να χαίρεται. Ο πατέρας στο υπόγειο.
στο τόπο της αυτοτιμωρίας του. «Φύγε μακριά», ούρλιαζε όταν πλησίαζα. Πετούσε κατά πάνω μου το πιάτο του, ό,τι είχε μέσα. Τον έπιανε βήχας, πνιγόταν. Προτιμούσε να μείνει στον τόπο, παρά να πιει από το χέρι με νερό. Η μητέρα τον είχε εγκαταλείψει. Η αγωνία της ήταν ο Πολυνίκης, που έλειπε μέρες. Γύριζε με τα μάτια κόκκινα. Γυάλιζαν από κάτι που έμοιαζε με πυρετό. Κλεινόταν στο δωμάτιο του Αιτιόπλη, ροντώντας πίσω του την πόρτα. Σκυλιά αγριεμένα ρίχνονταν ο ένας τον άλλον. Ακούγαμε κραυγές, τον χρούπο των σωμάτων τους στα έπιπλα. Τρίψαλα. Περνούσε έπειτα δίπλα μας σαν σύμφωνες. «Δεν έχεις φάει τίποτα», του φώναζε η μητέρα. Την κεραυνοβολούσε με τα μάτια. Πόσο είχε αλλάξει εκείνος που ήταν ο τρυφερός μου αδελφός. Ύστερα έπαψε να έρχεται. Πού έμενε? Ψιθύριζε η μαγείρισα, τα χέρια μας στα χέρια της, σφιχτά σαν έγγενη. «Τσιμουδιά στη μητέρα σας, ο Πολυνίκης είναι στο δίνα μέρος. Μια γειτονιά φτωχή, ούτε την είχα ακούσει. Κοιμάται στο δρόμο, μαζί με τους αλήτες». Η άκρη των χιλιών της έσταζε θρίαμβο, περιφρόνηση. Ήθελα να τον δω. Παρακάλεσα τον έμαμα να τον βρει για χατήρι μου, να μου το φέρει κρυφά από όλους, να τον αγκαλιάσω, να τον μιλήσω. «Δεν μ' αγαπάς, έμαμα. Δεν αγαπάς. Ορθώνεις φράγματα. Μιλάς για καθαρούς. Συγκαταλέγεις και εμένα σε αυτούς. Είναι για γέλια. Κίνεται να σβηστεί ότι με γέννησε. Δεν με γνωρίζεις. Κι άλλο πικροποτήρι. Μιλάς για καθαρούς. Ποιοι είναι αυτοί οι πλημμένοι από κάθε τι ανθρώπινο, κάθε τι ζωικό? Δεν τους συνέλαβαν μητέρες? Δεν κολύπησαν έμβρια στα κολώδη υγρά τους? Δεν γλίστρησαν στον έξω κόσμο μέσα σε αίμα και βλένα? Πού κρύβουν τα περιπτώματά τους? Πού θάβουν τις ποταπές τους διαστροφές? Πώς καλύπτουν τους βρωμερούς εθισμούς? Με τι σκεπάζουν το βόρβρο της γλώσσας τους, τα πηχτά βαλτόνερα του μυαλού τους? Τη νύχτα αφουγκράζομαι το σπίτι, τον ανήσυχο ύπνο των ενίκων του. Πως λαχανιάζουν όταν τρέχουν να σουρθούν. Το σιγανό τους κλάμα σαν του σκύλου, οικετεύοντας για τη ζωή τους. Τα πνιχτά βογγητά όταν ο εχθρός χώνει το στιλέτο του στην κοιλιά τους ή τους αρπάζει από το λαιμό. Μια νύχτα είδα όνειρο πως μαζευτήκαμε όλη η οικογένεια στην πίσω βεράντα. Οι εχθροί διάλυναν την πύλη. Αρχηγός ένας δάσκαλός μου των μαθηματικών ζήτησε εμένα να βγω στον κήπο. Μου έδειξε τον Πολυνίκη 2-3 χρονών και έναν κουβά γεμάτο με νερό. Θρυνώντας, τρέμοντας, σπαράζοντας, βάθηκα να του κρατώ βυθισμένο το κεφάλι και εκείνος να μην πνίγεται, να μην πνίγεται. Δεν υπήρχε τρόπος να ξεφύγω. Στεκόταν από πάνω μου πανύψηλος με τη στολή, με τα ατσάλινα μάτια του. Έπρεπε να τελειώσει. Από αυτό το όνειρο δεν ξύπνησα ποτέ. Χαράξει αρχή.
αρχίζει απέραντη ομορφιά. Κρατάει λίγο, αλλά την προλαβαίνω. Πρώτα ελαφραίνει ο ουρανός στην ανατολή, σαν να πλησιάζει πια το σκάφος στα ρηχά. Έπειτα ροδίζει ο βράχος της Ακρόπολης και τα πυκνοχτισμένα σπίτια, κατοικημένα και ακατοίκητα, όλα τριανταφυλιά. Ξυπνάνε τα πουλιά. Έχω να πω και εκείνα για την ίδια τους. Σε λίγο ένα μεγάλο μαύρο πουλί αφήνει στριγιά κραυγή. Δεν τρομάζω. Χωράει κι αυτή μέσα στην ομορφιά. Σπίτι μου, σπίτι μου. Γωνιές που μύρισα, που ψηλάφισα, που κρύφτηκα. Σκιές που κεντήσατε τις ονειροπολίσεις μου. Πόρτες παράθυρα ανοιχτά και ρηπές φρέσκου αέρα που σαρώνατε την οργή και την πίκρα, την αρρώστια, το φόβο. Σκληρά πατώματα δροσερά όταν φλεγόταν η επιθυμία. Μαξιλάρια τρυφερά που υποδεχτήκατε τη θλίψη μου. Ο εξώστης της κάμαράς μου και η θάλασσα. Ρεθιστική, ειδονική, σαν τον έμονα. Παρακομμένη από υπόγεια ρεύματα, σαν τον πολυμίκη. Ανοιχτόχρωμη και υποχωρητική, σαν την αδελφή μου. Τη θασευμένη από τη βούληση των άλλων, σαν τον Ιτεοκλή. Μανιασμένη και ασυγκράτητη, σαν τη μητέρα. Τυφλή, παράλογη, γιγάντια, σαν τον πατέρα μου. Σπίτι μου, πόλη, χώρα μου, το πρώτο άγγιγμα του ήλιου σας θρηματίζει.